Μέρα εν Χριστώ αδέρφια, τη σκέπη του Κυρίου και της Παναγίας μας εύχομαι. Καλή και ευλογημένη μέρα. Στολίζουνε παντού, σε όλες τις πλατείες οι δήμοι, αλλά φάτνες δεν βλέπουμε πουθενά με τη γέννηση του Κυρίου μας. Τα Χριστούγεννα γιορτάζουμε τον Κυρίο μας και Θεό μας, τη γέννηση του Κυρίου μας. Χριστός ετέχθη. Χριστός ετέχθη, αλλά δεν βλέπουμε πουθενά φάτνες. Πουθενά. Εξαφανίσει από παντού. Μόνο λαμπάκια βλέπουμε και τέτοια πράγματα και στολίζουν τέτοια θέματα. Πού είναι ο Χριστός μας? Πού είναι ο Κύριος μας? Οι φάτνες. Χριστός ετέχθη. Ό,τι και να κάνετε, πάνω να τον εξαφανίσετε τον Κύριο μας. Αυτά τα σχέδια έχουν τα μεγάλα αφεντικά σας και σε αυτούς υπακούτε να εξαφανίσουμε τον Κύριο μας και Θεό μας. Αλλά ο Θεός δεν εξαφανίζεται. Ζη Κύριος ημών Ιησούς Χριστός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Κύριος είναι το Α και το Ω. Είναι η αρχή και το τέλος. Ό,τι και να κάνετε. Είναι το άπειρο. Χριστός ετέχθη. Όποια είναι τα σχέδιά σας. Χριστός ετέχθη ό,τι και να κάνετε. Στολίστε. Πού είναι οι φάτνες που στολίσατε? Πού είναι η γέννηση του Κυρίου μας? Παρά να τον εξαφανίσετε. Αυτά είναι τα σχέδιά σας όμως. Αλλά δεν θα πέρασε το σχέδιό σας. Ο Χριστός είναι το Α και το Ω. Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, η αρχή και το τέλος. Χριστός ετέχθη ό,τι και να κάνετε. Εν Χριστώ αδέρφια, πρέπει να μιλήσουμε όλοι. Τα μασονικά σχέδιά τους αυτά είναι. Να εξαφανίσουν τον Κύριο μας και Θεό μας. Αλλά ο Κύριος τόσο βαθιά νυχτωμένοι είναι όλοι τους. Ο Κύριος είναι το Α και το Ω. Ο Κύριος μας, Κύριος ημών Ιησούς Χριστός μας είναι τα πάντα. Όλα ο Κύριος τα έχει δημιουργήσει και τα έχει φτιάξει. Ό,τι βλέπει τριγύρω το μάτι μας και ό,τι βλέπει και ό,τι δεν βλέπει. Ό,τι βλέπει και ό,τι δεν βλέπει. Και εμάς ο Κύριος μας δημιούργησε, παιδιά του είμαστε. Εν Χριστώ αδέρφια πρέπει να μιλήσουμε. Πρέπει να δώσουμε όλο τον αγώνα μας για τον Κύριό μας και Θεό μας. Γιατί με αυτά που κάνουνε, στολίζουνε, Χριστός ετέχθη. Πού είναι να φάνε φάτνες? Πού είναι? Να εξαφανίζουν τον Κύριο μας. Αλλά ο Κύριος, ό,τι και να κάνουνε, είναι ο παντοδύναμος Θεός, ο βασιλέας των πάντων. Ελέγχει τα πάντα. Τα πάντα ελέγχει ο Κύριος μας και Θεός μας. Χριστός ετέχθη ό,τι και να κάνετε. Ζη Κύριος ημών Ιησούς Χριστός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.